Έλα, κάρφωσε λίγο για τέτοιο μόνο. Τώρα πρέπει να κάνουμε κι άλλο. Εγώ και δύο από εκεί. Κάτσε να μαλάκα, τα άλλα που είναι. Αυτό εντάξει. Έχει ένα... Εδώ πέρα δεν θα πει τίποτα μαλάκες. Γιατί δεν... Δεν παίρνει εκεί τίποτα. Α, τι ήταν. Αυτό είναι πέρα τέτοια μαλάκες. Σκάσε ρε όλα τα ξέρεις. Παζοδάρια και εκεί, ναι ρε. Όχι, περίμενε. Στο σπίτι της Νατάσας. Δεν είναι κάτι. Γιάννη, ρούφα. Γιάννη, ρούφα την κοιλιά, ρε μαλάκα, φαίνεται. Φέτο τι χάνει ρε. Τι χάνει. Μπρίκι είναι, μπρίκι. Τι λες ρε, μπρίκι είναι ρε μπρίκι. Ρε μπρίκι. Κάτσε, εγώ απλά πιάνω την κάτω την μεριά. Γιάννη, φύγε από εκεί ρε μαλάκα. Φύγε από εκεί ρε μαλάκα. Τι λες ρε πια. Γιάννη, φύγε από εκεί, να φύγει. Τι λες ρε πια. Γιάννη, φύγε από εκεί, να. Τώρα σήμερα πήρε άδεια μαλάκες, μετά από 200 μέρες σου. Τι λες ρε πια. Μαστορέματα γοργαίας. Αν θέλεις και εσύ να φτιάξεις το σπίτι σου. Ξανά. Αν θέλεις και εσύ να φτιάξεις το σπίτι σου, μαστορέματα γοργαίας. Φαίνεται φαλάκρα λίγο, αλλά δεν πειράζει. Άντε ρε γαμίσου. Ρε Γιώργη. Όχι ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό. Σάμα. Μαλάκα δεν υπάρχει. Κάνε και Κώστα ρε μαλάκα. Εγώ το Κώστα στη σχολή. Όταν βουλάει. Παίρνει μέσα. Παπαπαπα. Πάρε μέσα. Γιατί άμεσα 500 καρφιά. Φτάνει, πάτα γιούτα, φτάνει. 25 είχε μόνο. Πού μαλάκα. Τον μπούτσο είμαστε. Όπου μαλάκα και εδώ τόσο απομένα είσαι ρε μαλάκα. Κάτσε ρε. Μια χαρά είναι. Ωχ μαλάκα. Άντε μαλάκα, άντε. Ποιο ακούς και να μου καθυστέρησες, άντε έλα. Τι είναι το μαλάκα κάνει. Άντε μαλάκα, πάρ' το και την άλλη. Πού το άλλο ρε. Τζάμπι. Βλέπετε το μεγάλο Σάιμον, κάτσε να κάνει κοντινό ρε μαλάκα στο τατού. Έλα, πάνω από εκεί, πάνω από εκεί, πώς να. Κύριε μαλακικό με τα άλλα. Ο Σάιμον θα πέσει την λαβά. Εκεί έτσι. Τι να κάνω, βοηθάω κι εγώ τα παιδάκια. Για πες μας μια... Τι να πω, Μια ιστορία, έτσι, βοηθάω ιστορία. τώρα. Εγώ δεν τα κάνω κανονικά αυτά. Αλλά επειδή γυρνάει καφέ η Νατάσα. Το καβές μου. Ναι. Γοργιά, πες μου κάτι για τον Σάιμον. Βγάλε τη φαλάκα τώρα που διαλύσει. Μάικ, το να δούμε. Ρε μαλλιά, γρήγορα τελειώνεται. Μιλάει με Γιάννη. Ρε μαλλιά, τελειώνεται τώρα. Πρέπει να θες και ένα πουρο ρε αγόρι μου όμως. Άλλο σου μια. Γοργιά, θέλω μια δήλωση ρε φίλε για το φίλο στο Σάιμον. Τι να σου πω ρε φίλε. Με αυτό τον, πώς τον είπαμε, τον... Πώς τον είπαμε, τον... Γιατί δεν ξέρω λίγα να Πώς τον έκρε μαλάκα. Ξέρουμε γωνιάτζι. Φέρε. Είναι φέσκο, είναι sneak, είναι puff cream. Βλέπετε μαλάκα, με τη μία το κάθι μέσα. Το έχεις. Το ματιάξαμε. Πάρτε. Έλα, το έχεις. Έλα, πάρε με από πίσω. Έλα, δεν θα σ' αφήσω. Πότε κάνουμε, συμφωνούμε. Όχι, κάτσε να Μισό, ρε πια, μισό. Να χτυγιά. Όχι μαλάκα λέει. Πάει να φέρει ένα σφύρι ρε παπάρα, στο οικία θα δουλεύεις. Αρκίδι. Μαλάκες, ελάτε να σαν μαλάκες. Ελάτε ρε μαλάκες, είναι καβαλέ. Δεν μπορώ φίλε, εγώ θα πάω Αθήνα. Στο. Ναι, εσύ εδώ και Γκοργί, εγώ θα πάω Αθήνα ρε μαλάκα. Κατεβούμε μαλάκα στην Πάμε. Κατεβούμε, ρε, όχι. Θα κατεβούμε στη Λάρισα ρε μαλάκα. Θα πάω 200 ευρώ βενζίνης για να δούμε το Γιάννη να παίζει μπάσκετ ρε μαλάκα. Εννοείται ρε μαλάκα. Έπρεπε να δεις μούτρα μετά μαλάκες, έχει σχολιασμό φουλ. Πάρε τα καρτό. Έλα, κάτσε να έχω καλή λήψη θέλω να έχω. Κατσουά! Ρε πούς πήγε ο γάμο το
Τι ρε. Πού πάνω δεν πήγε. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Κάτσε να δείτε. Τι εννοώ, πάμε. Σ' αγαπώ. Μαλακές. Και εμείς. Και το πάνω σου λέει μαλάκι. Θα σ' αγαπώ και πάνω σου λέει μαλάκι. Απλά θέλω να πείτε όλοι ότι έκανε γαμάτη την αγοριά. Μπράβο. Και με κατσαρόλια. Κατσαρόλια. Ωραία το καθώς. Και μετά βρήκε. Μετά, ρε μαλάκα, έχουμε ακόμα μετά. Φέρε τα ράφια τώρα. Φέρε τα ράφια. Κάποια. Φέρε τα ράφια Φέρε τώρα. μαλάκα είναι για το τέτοιο εδώ. Φέρε λίγο το τηγάνι. Το τι κάνει. Πού το τηγάνι. Φέρε και την μπριζόλα. Πού είναι ρε μαλάκα το τηγάνι. Πού το τηγάνι. Μέσα, μέσα. Το τηγάνι ρε Κώστα. Φέρε το ρε μαλάκα.